Yo! Καλησπέρα, Είναι λες και καβαλάω μια ψισταριά με κάρβουνα. Η κατάσταση είναι αφόρητη πλέον. Δεν γίνεται να μην σε ενδιαφέρει ο διπλανός σου, να μην σε ενδιαφέρουν οι κινήσεις σου και οι πράξεις σου. Προσπεράσεις, κινητά. Είναι και η συμπεριφορά, είναι ο σεβασμός ως προς τον σύντροφο εδώ πέρα. Ο χρόνος που περνάνε τόσοι άνθρωποι στο αυτοκίνητο και γενικότερα στους δρόμους είναι απίστευτος. Χαίρετε, λέει, σταματημένα αυτοκίνητα, γαμό, μαλάκα, κάτσε εδώ, πάρτε. Σε φίλε, σήμερα έκανα 2 ώρες να πάω από το Παγκράτη στο ζωγράφο. Γάμισε. Γράψτε εδώ στα σχόλια κάτω, π.χ. τι θέλετε να ασχοληθούμε και θα το βρω. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe αν δεν έχετε κάνει, βάλτε και το καμπανάκι, κάντε και ένα share, να του δώσουμε να καταλάβει για να μην είμαστε τόσο κροκόδιλοι.